10 Ικός, 10 η Τήλος, 10 η Ρόδος, 10 το Καστελόριζο, 16 Κάρπαθος. Και πάμε γρήγορα στην Κρήτη, 11 τα Χανιά, 11 το Ρέθυμνο, 11 το Ηράκλειο, 8 Άγιος Νικόλαος. Θα πάμε στην Τουρλουτή και σε λίγο θα δείτε ένα γάμο ο οποίος έγινε στη Νέα Υόρκη. Θα δούμε την Ελληνίδα εισαγγελέα που παντρεύτηκε. Τέτοια ώρα μας βλέπουν από τη Νέα Υόρκη. Θα δούμε την εισαγγελέα που παντρεύτηκε η Αγγελάκη, η κόρη του Γιώργη του Αγγελάκη. Γάμο στα ελληνικά στη Νέα Υόρκη. Πάμε να δείτε. Ελάτε και να τους χαίρεστε. Στέφεται η δούλη του Θεού ειρήνη, τον δούλο του Θεού Γιώργη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ό,τι το καλύτερο από εμάς λοιπόν, να ζήσετε και να ευτυχίσετε. Βιντεάκια από όλο τον κόσμο. Αυτό ήταν από τη Νέα Υόρκη. Περιμένουμε από Μελβούρνη, από Σίδνεϊ, από όλο τον κόσμο όπου υπάρχει ελληνισμός. Λοιπόν, και να πούμε στα παιδιά να ζήσουν και να πάμε. ευτυχίσουν. Είναι εισαγγελέας η κοπέλα, έτσι. Στη Νέα Υόρκη, Ελληνίδα εισαγγελέας. Είναι με ιδιαίτερα σημαντικό το στοιχείο. Έλληνες θα διαπρέπουν. Εγώ θεωρώ ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό, Γιώργο, το ότι τηρούν την παράδοση από ό,τι παρατήρησα και το γλέντισαν όπως έπρεπε.